Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και εις τους αιώνας των αιώνων. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου. Ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των εκκλήσεων δώσιν σήμερα, και άφεσιν ημών τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήνουμε τους υπολέτες ημών. Και μη εις ημών της ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστί βασιλεία. Τα ψυχάσαν δούλων σου σώτερ ανάπαυσον, πιλάτων να φτάσεις στη μακαρία ζωή, την παράση φιλάνθρωπε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Υιό Θεός ημών, ο καταβατισάδη, και τα σωδυναμίσας των πεπερημένων, αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου, σώτερ ανάπαυσον. Ελέησον ημάς ο Θεός, κάτω μεγαλείος του νεφάς του πάντου σου και ελέησον. Ο Φρεθέντων περαπερικό δυστυχήματι της εταιρείας Κύριος Νικολάου, Δέλας, Μιχαήλ, Καντιώπης, Γεωργίου, Μαργαρίτας, Δημητρίου, Αναστασίου, Σωτηρίου, Μαρίας, Κλεόπα, Ιωάννας, Κυριάκου, Αναστασίας, Κρίστιας, Κυριανής, Χριστοδούλου, Ιάσου, Ανοσίου, Ηλιάς, Μαρίας, Αναστασίου, Οδυσσέως, Θέτητος, Ελεένης, Νικολάου, Κωνσταντίνας, Ιωάννου, Θεοφανούς, Παναγιώτου, Κυριακού, Περικλέους, Βασιλείου, Ελεένης, Χαραλάμπος, Μαρίου, Ξενίου, Μάρκου, Ευελίνας, Αντωνίας, Χρήστου, Χριστίνης, Χρήστου, Μαρίας, Αντωνίου, Χρυσής, Ξένης, Παναγιώτου, Νόνης, Ανδρέου, Μαρίας, Παναγιώτου, Ανδρούλας, Ευρυπίδου, Αγάθης, Παυλίνας, Στεφανίδος, Γεωργίου, Μαρίας, Μαρίνης, Αρτέμιδος, Αναστασίου, Ελένης, Στεφανίδος, Κωνσταντίνου, Μαρίνης, Φωτεινής, Ιωάννου, Ευσταθίας, Αριστίδου, Ιωάννου, Μαρίας, Σωτηρίου, Ανδριανής, Ανδρέου, Χαρίτωνας, Λουίζας, Μυρόπης, Γεωργίου, Χριστιάνας, Γεωργίου, Πολυξένης, Θεοφανούς, Ελένης, Ανδρέου, Καλυψούς, Μιχαήλ, Ανθούλας, Μιχαήλ, Ειρήνης, Πέτρου, Σωτηρίου, Νίκης, Αδάμ, Αναστασίου, Βασιλικής, Μιχαήλ, Χριστίνης, Θεοδόρου, Κωνσταντίνου, Κωνσταντίνας, Ανδριανής, Κυριακής, Νικολάου, Ευγενίας, Χριστοδούλου, Ελένης, Νικολάου, Μαρίας, Παρασκευά, Μαρίας, Μιχαήλ, Ιωάννα, Σοφίας, Μαργαρίτας, Δήμου, Κυριακού, Κυριακού και Χαραλάμπους. Και υπέρ του συγχωρήθην αυτής πάντλημελη με ακουσίων και ακούσιου. Όπως Κύριος ο Θεός ημών τάξει αψυχάς αυτών ένθατη και αναπαύονται, τα ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών και άφησον αυτών αμαρτιών, παρά Χριστό το αθαλάντου βασιλικέ Θεό ημών ετισόμεθα. Τη ζωή των κόσμων σου δωρησάμενος αυτός Κύριος ανάπαυσον τα ψυχάς, τον εν το αεροπορικό δυστυχήματι της εταιρείας ίδιος φανευθέν των αδελφών ημών, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθα πέδρα οδύνη λύπη και στεναγμός, πάνω αμάρτημα το παραυτόν πραχθέν, εν λόγω ή έργο ή διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός χώρισον, ότι ο και έστειν άνθρωπος, σώζεσαι επί της γης και έχω αμαρτήσει. Συγγαρμόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις. Η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος σου αλήθεια. Του Κυρίου Ιηθώ. Οδυσσιάνα σου ζωή και μακαριά ανάμεσης, το μνήμον εθνοδούλου σου Χριστέ Θεός ημών, και συνηγόξαμε να παίρνουμε στον Ανάστο του Πατρί, το Παναγιώ και αγαθό και στο Υιό σου πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σοι.
ο και νεκρών και ζώντων την εξουσίαν έχουν ως αθάνατος βασιλεύς και αναστάσει εκ των νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπιού Σταυρού, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης, των Αγίων και Δικαίων Προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και Δικαίου Φίλου του Χριστού Λαζάρου του Τετραημέρου, και τας ψυχάς των εξημών μεταστάντων δούλων σου το αεροπορικό δυστυχήμα της εταιρείας ίδιας φανευθέντων αδελφών, εσκηνέας δικαίων τάξεων κόλπης Αβραάμ αναπαύσε και μετά δικαίως συναριθμίσε. Ημάς δε λεήσε και σώσε, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Αιωνία ημών η μνήμη αξιομακάριστη και η μισθή αδελφή ημών. Αιωνία ημών η μνήμη αξιομακάριστη και η μισθή ημών. Αιωνία ημών η μνήμη αξιομακάριστη και η μισθή ημών. Διευχών των Αγίων. Θύση 522 των Κυπριακών αερογραμμών Aegis Airways έτοιμη προς αναχώρηση. Ήταν πρωί Κυριακής, 14 Αυγούστου του 2005, όταν η είδηση ενός αεροπορικού δυστυχήματος έπεσε σαν κεραυνός ενετρία μέσα στο κατακαλόκαιρο. Ένα Boeing της Κυπριακής Aegis Airways, εκτελώντας την πτήση 522 από Λάρνακα προς Αθήνα με τελικό προορισμό την Πράγα, είχε χαθεί από τις επικοινωνίες και λίγο αργότερα συνετρίβει σε λοφόδη περιοχή του Γραμματικού Αττικής. Ο απολογισμός τραγικός. Και οι 121 επιβαίνοντες, 115 επιβάτες, ανάμεσά τους 22 παιδιά και 6 μέλη πληρώματος, βρήκαν τραγικό θάνατο. Ήταν το πιο πολύ νεκρό αεροπορικό δυστύχημα που είχε γνωρίσει ποτέ η Ελλάδα και η Κύπρος. Το επίσημο πόρισμα, τον Οκτώβριο του 2006, 14 μήνες μετά τη συντριβή του αεροπλάνου, δόθηκε στη δημοσιότητα το πόρισμα της Ελληνικής Επιτροπής Διερεύνησης Ατυχημάτων και Ασφάλειας Πτήσεων υπό του ακριβού Τσολάκη για τα αίτια της πτώσης. Σημείωσε συνυπευθυνότητα στους μηχανικούς που έλεξαν το αεροσκάφος για την τελευταία πτήση και τους χειριστές του αεροπλάνου της πτήσης για διόρθωση των ρυθμίσεων, κυρίως της ρύθμισης manual στο ρυθμιστή συμπίεσης που τροχοδρόμησαν τα επόμενα γεγονότα. Σημειώνεται ότι για το ίδιο θέμα η Boeing έχει ήδη αποδεχθεί ότι στα καθοδηγητικά δεσμευτικά εγχειρίδια των μηχανικών και του συγκεκριμένου τύπου αεροπλάνου δεν υπήρχε σαφής υπόδειξη για τοποθέτηση του διακόπτη στο manual. Επίσης, στο πόρισμα εξετάζεται το τι υπήρχε στις υποδείξεις του ανάλογου εγχειριδίου των χειριστών στο συγκεκριμένο αεροπλάνο. Αποδόθηκε στους χειριστές επίσης, επειδή δεν έκαναν έγκαιρα τις διορθωτικές επεμβάσεις με βάση προειδοποιήσεις που ελάμβαναν, έχοντας όμως υπόψη τα όσα έγιναν γνωστά για τις διπλές ηχητικές προειδοποιήσεις και ενδείξεις, τις οποίες επίσης μετά την αεροπορική τραγωδία άλλαξε η Boeing. Αποτέλεσμα ήταν οι χειριστές σε ελάχιστο χρόνο να καταβληθούν από τα συμπτώματα υποξαιμίας και να μην έχουν τον έλεγχο. Τελικό αίτιο της πτώσης, ως απόρρια των προηγουμένων σαφώς, ήταν η διακοπή της λειτουργίας των κινητήρων λόγω έλλειψης καυσίμων. Η δίκη 5 στελεχών της εταιρείας με κατηγορίες ανθρωποκτονίας και πρόκλησης θανάτου λόγω αλόγιστης, απερίσκεπτης ή επικίνδυνης πράξης ξεκίνησε στη Λευκοσία στις 17 Σεπτεμβρίου 2009. Το Φεβρουάριο του 2013, το τριμελές εφετείο κακουργημάτων επέβαλε 10ετές ποινές φυλάκισης, εξαγορασμένες, έναντι 80.000 ευρώ έκαστη σε 3 από τους 4 κατηγορούμενους. Είμαστε λοιπόν 20 χρόνια πλέον και μετά. Μετά από αποφάσεις, περαιτέρω καταγγελίες από ομάδα συγγενών για κρατική αμέλεια στους ελέγχους των αεροσκαφών, μετά από αποζημιώσεις της οικογένειας που έχουν κουρευτεί, μα πάνω απ' όλα είμαστε 20 χρόνια μετά, με απροστάτευτα από το κράτος παιδιά. Ακόμα οι οικογένειες περιμένουν να ολοκληρωθούν οι υποσχέσεις για πλήρη αποκατάσταση των αποζημιώσεων, των οικονομικών σαφώς, γιατί η λύπη της απώλειας και η κατοχύρωση της ορφάνιας δυστυχώς δεν είναι ανατρέψιμες. Αναμένουμε επομένως όλοι τις πληγές να κλείσουν και να αφήσουν πίσω τους τις ουλές. Συνεχίζουμε με το χαιρετισμό από το κτήτορα της Εκκλησίας που έχασε τη γυναίκα του και τα πεθερικά του στο αεροπορικό δυστύχημα, κύριο Βάσο Γεωργίου. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε της Κυπριακής Δημοκρατίας, μακαριότατε, πανιερότατε Μητροπολίτη μας,
Πανιωσολογιότατη ηγούμενη της Ιεράς και Σταυροδιακής Μονής Σταυροβουνίου, οσιωτάτη ηγουμένη της Ιεράς Μονής Αγίας Θέκλας, αξιότιμη αναπληρώτρια επικεφαλής της Προεδρίας της Ελλάδος στην Κύπρο, κυρία Ελένη Πισπικοπούλου, σεβαστοί ιερείς, αγαπητοί συγγενείς και φίλοι των τραγικών θυμάτων, κυρίες και κύριοι, με σεμνότητα και σεβασμό στη μνήμη των δικών μας ανθρώπων, συγκεντρωθήκαμε σε αυτό το εμβληματικό εκκλησάκι της Οσιομάρτυρος Παρασκευής και της Παναγίας της Ελευθερότριας για να τιμήσουμε τη μνήμη των αγαπημένων μας προσώπων με την ευκαιρία της συμπλήρωσης 20 χρόνων από τον άδικο χαμόν τους. Για άλλη μια φορά διατρανώνουμε με όλη τη δύναμη της ψυχής μας ότι δεν πρόκειται να τους ξεχάσουμε και ότι θα κρατήσουμε άσβεστη τη μνήμη τους. Η αεροπορική τραγωδία της Ήλιος στιγμάτισε τη σύγχρονη ιστορία της Κύπρου, αλλά προπάντων στιγμάτισε τις ζωές των οικογενειών μας, οι οποίες από τη μια στιγμή στην άλλη χάσαμε τα αγαπημένα μας πρόσωπα. Το αεροπορικό δυστύχημα άφησε έντονα το αποτύπωμα της αδικίας στις καρδιές μας και δηλώνουμε ότι όσα χρόνια και αν περάσουν θα προσπαθούμε για τη δικαίωσή τους. Ουδέποτε θα ξεχάσουμε ότι τα αγαπημένα μας πρόσωπα ξεκίνησαν για έναν όμορφο καλοκαιρινό ταξίδι. Έναν ταξίδι διακοπών όπως ήταν για τους περισσότερους από τους επιβάτες της μοιραίας πτήσης. Και τελικά μετατράπηκε σε μια από τις μεγαλύτερες τραγωδίες που έπληξαν την Κύπρο. Ήταν 14 Αυγούστου του 2005, όταν 121 ψυχές επιβιβάστηκαν στο μοιραίο αεροσκάφος της Ήλιος για έναν ταξίδι το οποίο δυστυχώς δεν είχε γυρισμό. Αθώοι άνθρωποι χάθηκαν άδικα στο μαύρο βουνό του Γραμματικού, το οποίο για μας τους συγγενείς των θυμάτων αποτελεί από τότε έναν ιερό προσκύνημα. Η πτήση της Ήλιος με κωδική ονομασία 522 από τη Λάνακα για την Αθήνα δεν έφτασε ποτέ στον προορισμό της. Οι οικογένειες ξεκληρίστηκαν, σπίτια έκλεισαν, ορφανά έμειναν στους δρόμους. Η αεροπορική τραγωδία της 14ης Αυγούστου του 2005 κατέδειξε με τον πιο εφαντικό τρόπο κενά και παραλήψεις. Κατέδειξε λάθη και ολιγορίες για τις οποίες κανένας από τα θύματα δεν είχε ευθύνη. 121 άνθρωποι πλήρωσαν άδικα με τη ζωή τους. 20 χρόνια μετά, τα αναπάντητα γιατί σφυρογυρίζει στο μυαλό όλων εμάς των συγγενών των θυμάτων της τραγωδίας. Ο χρόνος, στη δική μας περίπτωση, δεν αποτελεί βάλσαμο στις πληγές οι οποίες παραμένουν ανοιχτές. Εξοχότατε Πρόεδρε, η Κύπρος είναι πολύ μικρή για να αντιμετωπίζει τέτοιες θλιβερές καταστάσεις. Είναι κρίμα και άδικο να χάνονται οι ανθρώπινες ζωές σε ατυχήματα και ιδιαίτερα σε ατυχήματα που οφείλονται σε λάθη και παραλήψεις της κρατικής μηχανής. Το κράτος οφείλει με τις διαδικασίες που υπάρχουν να προλαμβάνει τέτοια περιστατικά. Όταν ο κάθε ένας από τους εμπλεκομένους κάνει αυτό που του αναλογεί, μπορούμε να ελπίζουμε σε έναν καλύτερο μέλλον για τον τόπο μας. Οσιωτάτη ηγουμένη της Ιεράς Μονής Αγίας Θέκλας Γερόντης στα Κωνσταντία, δεν είναι κόπος ούτε κούραση για μένα να το αναφέρνω, γιατί με δική σας εισήγηση πρόταση αφιερώθηκε αυτή η Εκκλησία παράλληλα με την αφιέρωσή της προς την Οσιομάρτυρα Παρασκευή και στην Παναγία την Ελευθερότρια, της οποίας το πάσεπτο όνομα έφερε έμνη στο σύζυγό μου Μέρη. Σας ευχαριστώ και σας ευγνωμονώ. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε, επωφελούμε από την υψηλή παρουσία σας σήμερα εδώ και επικαλούμενο στα ανθρωπιστικά σας αισθήματα και την ευαισθησία που σας κατέχει, παρακαλούμε όπως μεριμνήστε για την πλήρη αποκατάσταση των παθόντων από την απομείωση των καταθέσεων των Μάρτιων του 2013. Υπάρχει λυμμένη απόφαση με ημερομηνία 3 Μαΐου 2019 και με αριθμό φακέλου Υπουργικού Συμβουλίου 0521-002, την οποία αναμένουμε όπως υλοποιηθεί προς ανάπαυση των ψυχών των αγαπημένων μας προσώπων. Τελειώνοντας, ευχαριστούμε όλους για την εδώ παρουσία σας και όλους όσους στάθηκαν δίπλα μας και συμμερίστηκαν τον πόνο μας. Σας ευχαριστούμε. Ακολουθεί ο χαιρετισμός του εξοχότατου Προέδρου Κυπριακής Δημοκρατίας, κ. Νίκου Χριστοδουλίδη. Μακαριότατε, κυρίες και κύριοι, είναι με αισθήματα βαθύτατης οδύνης που συγκεντρωθήκαμε και φέτος στον ιερό αυτό χώρο για να εκπληρώσουμε το βαρύ χρέος εναντί της μνήμης όσων χάθηκαν στην μοιραία πτήση της Ήλιος την 14η Αυγούστου του 2005.
Πέρασαν ήδη, όπως λέχθηκε και προηγουμένως, 20 χρόνια από την χειρότερη τραγωδία στην ιστορία των αερομεταφορών, όχι μόνο στην πατρίδα μας, αλλά και στην Ελλάδα. Ο πόνος όμως εξακολουθεί να είναι έντονος, η πληγή παραμένει ανεπούλωτη, εικόνες πανέρχονται με βέβαιος βασανιστικά στη μνήμη και χιλιάδες αναπάντητα γιατί γυροφέρνουν στο μυαλό και στη σκέψη. Από εκείνη την ημέρα, όλοι εσείς, δεκάδες οικογένειες ντύθηκαν στα μαύρα και εκατοντάδες συγγενείς και φίλοι των θυμάτων κουβαλούν και δυστυχώς θα μεταφέρουν μέχρι το τέλος της ζωής τους το άχθος αυτής της ανίποτης τραγωδίας που έχει καταγραφεί στη συλλογική μνήμη του λαού μας ως απότοκο σειράς λαθών, αστοχιών, παραλήψεων, αλλά και ανεπαρκειών. Είμαστε πρωτίστως, όλοι εδώ, με σεβασμό στη μνήμη των 121 θυμάτων, αλλά και με ιδιαίτερα αισθήματα για όλους εσάς, τους οικείους τους. Σφίγγω νοερά το χέρι όλων, ειδικά να μου επιτρέψετε να αναφέρω των παππούδων και των γιαγιάδων, των αδελφών, των θείων και των εξαδέλφων που έκαναν το δάκρυ τους βάλσαμο για να επουλώσουν τις πληγές των παιδιών που ορφάνεψαν, που θυσιάζονται για να συντηρήσουν εκείνους που έχασαν το αποκούμπι της ζωής τους και που μας παραδίδουν όλους μαθήματα ανθρωπιάς. Η δύναμη ψυχής που έχετε επιδείξει όλα αυτά τα χρόνια, από το πρωινό της 14ης Αυγούστου του 2005 μέχρι και σήμερα, είναι συγκλονιστική. Ο Ιερός Ναός, στον οποίο βρισκόμαστε σήμερα, αποτελεί σημείο αναφοράς της αγάπης με την οποία είναι χτισμένος. Η αγάπη με την οποία ο Απόστολος Παύλος υμνεί ως την αιώνια, την ισχυρότερη και την παντοτινή αρετή, μαζί με την πίστη, την ελπίδα και την φιλανθρωπία. Και πάνω σε αυτές ακριβώς τις αξίες θεμελίωσε το παρεκκλήσι της Αγίας Παρασκευής και της Παναγίας Ελευθερότριας ο αγαπητός φίλος Βάσος μαζί με τη σύζυγο του Μέρη, θύμα και αυτή της μοιραίας πτήσης της 14ης Αυγούστου. Τα ψυχικά αποθέματα και το σθένος του φίλου του Βάσου και όλων εσάς αποτελούν πηγή έμπνευσης και το παρεκκλήσι που βρισκόμαστε σήμερα, εκτός από τόπος λατρείας, είναι μνημείο αγωνιστικότητας των ανθρώπων που ακόμη και λαβωμένοι συνεχίζουν να πορεύονται με αξιοπρέπεια. Η σημερινή μέρα, αλλά και ο χώρος που βρισκόμαστε, δεν προσφέρεται για πολλά λόγια. Περιορίζομαι στη διαβεβαίωση ότι η πολιτεία αναγνωρίζει την ηθική υποχρέωση να βρίσκεται δίπλα στους συγγενείς των θυμάτων της πολύ νεκρής αεροπορικής τραγωδίας. Και θέλω να σας πω ότι όσες αποφάσεις και αν λήφθηκαν, η παρούσα διακυβέρνηση είναι η μοναδική, η οποία έχει ξεκινήσει την εκτέλεση ειδικά όλων αυτών που κουρεύτηκαν λόγω της οικονομικής κατάστασης το 2013 και όπως σας υποσχέθηκα, αυτή η διαδικασία έχει ήδη ξεκινήσει και θα υπάρξει ειδική διαχείριση για τα θύματα αυτής της τραγωδίας. Σας ευχαριστώ πολύ και αιωνία να είναι η μνήμη τους. Τελευταίος ομιλητής για σήμερα, ένα από τα παιδιά που έμειναν πίσω δυστυχώς μετά από αυτή την τραγωδία, ο Γιώργος ο Νικολάου, μόλις ενός, 20 χρόνια μετά, θα θέλαμε να μας απαγγείλει τη δική του ιστορία και πώς μεγάλωσε όλα αυτά τα χρόνια. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Γιώργος Νικολάου. Ήμουν μόλις 16 μηνών όταν η οικογένειά μου ξεκληρίστηκε. Έχασα τη μητέρα μου, τον πατέρα μου και τη μοναδική αδελφή μου στο αεροπορικό δυστύχημα της Ήγιος. Από τότε μεγάλωσα με τη γιαγιά και τον παππού μου και συγγενείς που σταθήκαν δίπλα μου. Όμως το κενό που άφησε η απώλεια δεν καλύφθηκε ποτέ. Στις 14 Αυγούστου 2005, το νήμα της ζωής 121 ανθρώπων χάθηκε μέσα στα συντρίμμια του μοιραίου Boeing. Ο πόνος μας
αυτών που έμειναν πίσω, παραμένει 20 χρόνια μετά άσβεστος. Όταν ήμουν μικρός, ρωτούσα συνεχώς τη γιαγιά μου πού είναι οι γονείς μου και πότε θα γυρίσουν. Στην αρχή μου έλεγε πως έφυγαν για ταξίδι και σύντομα θα επιστρέψουν. Εγώ επέμενα, μα πότε? Και τότε μου ψιθύριζε πως ανέβηκαν ψηλά στον ουρανό και μας βλέπουν από εκεί. Σιγά σιγά άρχισα να καταλαβαίνω ότι αυτό το ταξίδι δεν έχει επιστροφή. Θυμάμαι να τη ρωτώ γιατί φοράει πάντα μαύρα. Έτσι φορούν οι γιαγιάδες μου, έλεγε. Μα οι άλλες δεν φοράνε, απαντούσα. Εκείνες οι μικρές στιγμές ήταν τα πρώτα σημάδια της αλήθειας. Κάποτε σταμάτησα να ρωτώ πότε θα έρθει. Μέσα μου ήξερα πια ότι δεν θα γυρίσω. Τραγικό σχόλιο είναι ότι εγώ ήμουν από τους τυχερούς ορφανούς. Μεγάλωσα με τη γιαγιά και τον παππού μου. Δεν ήμουν μόνος. Η θεία μου, ο θείος μου και τα παιδιά τους στάθηκαν κι αυτοί δίπλα μου. Είχα, επαναλαμβάνω, την τύχη και δεν ήμουν απομονωμένος. Μεγάλωσα μέσα σε οικογενειακό περιβάλλον με ανθρώπους που νοιάζονταν για μένα. Έτσι κατάφερα να νιώσω ότι ανήκω κάπου, ότι έχω μια οικογένεια γύρω μου, ακόμα κι αν δεν ήταν οι γονείς μου. Αλλά μεγάλωσα με δυσκολίες, κουβαλώντας ένα κενό που δεν γέμιζε. Από μικρός ένιωθα στιγματισμένος. Στο σχολείο με ρωτούσα γιατί με έφερνε πάντα η γιαγιά και όχι οι γονείς μου. Και όταν με ρωτούσαν τι δουλειά κάνουν ή πόσα αδελφιά έχω, πολλές φορές έλεγα ψέματα. Για να μην με κοροϊδεύουν, για να μην με λυπούνται. Παντού με παρουσίαζαν ως το παιδί που έχασε την οικογένειά του. Στο σχολείο, έξω από το σχολείο, παντού. Ακόμη και στο Λύκειο, αποφάσισα να μην το αναφέρω σε κανένα. Κι όμως, όσο και αν προσπαθούσα να το κρύψω, η απώλεια ερχόταν μαζί μου. Με ακολουθούσε παντού. Για τον παππού, τη γιαγιά και τους θείους μου που με μεγάλωσαν, νιώθω απέραντη ευγνωμοσύνη. Είναι οι δεύτεροι γονείς μου. Χάρη σε αυτούς μπόρεσα να σταθώ στα πόδια μου. Μου έδωσαν αγάπη, φροντίδα και στήριξη. Πάντα ήξερα ότι νοιάζονται πραγματικά για μένα και χωρίς αυτούς δεν ξέρω πώς θα είχα καταφέρει να φτάσω εδώ. Μέσα από όλα αυτά που έγιναν πριν προλάβω καν να περπατήσω, ναι, προσπάθησα να προχωρήσω. Έχω μόλις τελειώσει τις σπουδές μου, είμαι 21 ετών και παλεύω να φτιάξω το μέλλον μου. Έκανα βήματα μπροστά, αλλά η απώλεια δεν έμεινε ποτέ πίσω. Όσο και αν προσπαθώ, είναι πάντα μέρος της ζωής μου. Και μιλώντας με ειλικρίνεια, το μεγάλο μου παράπονο, θα έλεγα, είναι ότι από μικρός δεν ένιωσα καμία στήριξη από την κυβέρνηση. Γι' αυτό και αποκαλώ τον εαυτό μου τυχερό που έχω την οικογένειά μου. Όσοι δεν είχαν, απλά άλλαξαν χώρα ή και όνομα. Οι εκάστοτε κυβερνήσεις, αντί να σταθούν δίπλα μας, μας έβαλαν εμπόδια. Έφτασαν στο σημείο να παρουσιάσουν πράγματα που έτσι κι αλλιώς δικαιούμασταν, όπως μια υποτροφία ή το επίδομα χαμηλοσυνταξιούχου του παππού μου, ως μέτρα στήριξης, και μας ζητούσαν να πούμε και ευχαριστώ. Κανείς δεν ήρθε να ρωτήσει αν είμαι καλά, πώς μεγαλώνω, αν η οικογένεια μου με στηρίζει. Αντίθετα, το κράτος πήρε τα λεφτά της αποζημίωσης που το δικαστήριο είχε αποφασίσει να μείνουν ανέγκυχτα για μένα στο κούρεμα. Μετά ήρθαν υποσχέσεις για δικαίωση και πληρωμή των ήδη εγκεκριμένων ποσών, που ελπίζουμε να γίνει πράξη. Δεν ζητάμε ελεημοσύνη ούτε κάποια χάρη. Ζητούμε σεβασμό, δικαιοσύνη και πραγματική στήριξη. Όπως αν ζούσαν οι γονείς μας, θα πάλευα για να μας φροντίσουν, έτσι βλέπουμε και εμείς αυτές τις αποζημιώσεις. Το κράτος ήταν απέναντί μας. Αντί να είναι πυλώνα στήριξης και πηγή ασφάλειας, έγινε εμπόδιο. Μας άφησαν μόνους, μας πήραν τα χρήματα και μας ζητούσαν να πούμε ευχαριστώ σε κάτι που δεν αποκαθιστάται δίκαιο. Τώρα γυρνάω και βλέπω τον παππού και τη γιαγιά μου που κοντεύουν τα 80. Σε λίγα χρόνια ποιο θα βλέπω? Όπως όλοι μας, έχω και εγώ στόχους και όνειρα. Τα όνειρά μου είναι να μπορέσω να ζήσω με αξιοπρέπεια, να σταθώ στα πόδια μου και να προχωρήσω επαγγελματικά. Θέλω να φτιάξω τη δική μου ζωή και να τιμήσω τη μνήμη των γονιών και της αδελφής μου. Να προχωρήσω με δύναμη, χωρίς να αφήσω την τραγωδία να με καθορίσει, αλλά και να διεκδικήσω το σεβασμό και τη δικαιοσύνη που τους αρμόζει. Κύριε Πρόεδρε, βάσει όσων υπόθηκαν νωρίτερα, εμπιστευόμαστε πώς θα πάρετε τις σωστές αποφάσεις. Το δικό μας μέλλον βασίζεται στα δικά σας χέρια. Δεν είχαμε ούτε φωνή ούτε επιλογή. Ήρθε η ώρα λοιπόν να βασιστούμε σε εσάς και στον λόγο σας. Σας ευχαριστούμε για το βήμα που έγινε. Με την ίδια εκτίμηση, παρακαλούμε να εφαρμοστεί πλήρως η ήδη υπάρχουσα απόφαση για την ολοκληρωμένη καταβολή. Σας καλούμε να αποδείξετε στην πράξη, ως Πρόεδρος της Δημοκρατίας, ότι η ηγεσία σας είναι στήριγμα σε όλους εμάς. Έτσι θα μείνετε στην ιστορία ως ο Πρόεδρος που δικαίως έλυσε μια μεγάλη αδικία που για χρόνια κανείς δεν τόλμησε να αντιμετωπίσει και επιτέλους εμείς θα μπορούμε να θερνήσουμε τις οικογένειές μας με αξιοπρέπεια. Οι άδικες ζωές που χάνονται καθημερινά είναι τα δικά μας πρόσωπα. Ως άνθρωπος, στέκομαι και ζητώ δικαιοσύνη και προστασία,
ώστε καμία οικογένεια να μην ξαναζήσει αυτόν τον πόνο και να γίνει υπενθύμηση και κάλεσμα προς την πολιτεία, ώστε να διασφαλίζει την ασφάλεια του κάθε πολίτη και της κάθε οικογένειας. Αιωνία η μνήμη των αγαπημένων μας. Έχουμε ολοκληρώσει το επίσημο μέρος σε συνέχεια του Τρισάγιου. Στους χώρους του Επισκοπείου της Τριμηθούντος της Μητρόπολης στην Αθήνα. Εσείς οι τρεις να λάβετε. 22 και κύριε Πρόεδρε, θέλουν εδώ ακόμα δύο παιδιά να σας γνωρίσουν. 22 είναι κοντά. Εσείς να λάβετε. Ελάτε, εσείς να λάβετε. Εσείς οι 22. Ποτέ θα σε καρτερώ, μοιάζουν οι μέρες χρόνια, μαραθήκε η καρδούλα μου. Σβήνεται στα σεντόνια, μαραθήκε η καρδούλα μου. Σβήνεται στα σεντόνια. Παραθύρια έχω κλειστά, κρύφα βλέπω απ' τις γρίλες, μάταια ετούτη η προσμονή. Πληγές μετράω χίλιες, μάταια ετούτη η προσμονή. Πληγές μετράω χίλιες. Μα όταν θα έρθει μια
βραδιά δε θα με βρεις πια μόνη. Θα μου κρατάει συντροφιά μια πένθυμη ανεμόνη. Θα μου κρατάει συντροφιά μια πένθυμη ανεμόνη.